Ευχαριστώ τους συντελεστές αυτής της έκδοσης για την πρόταση να μιλήσω. Φαινομενικά μπορεί να ακούγεται εύκολο για μένα να μιλήσω για αυτό το βιβλίο και για τα περιεχόμενα, αλλά ομολογώ ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο και δεν ξέρω με ποια ιδιότητα να μιλήσω ή με ποιο ρόλο να μιλήσω. Δεν είναι διηγήματα, είναι διηγήσεις. Που σημαίνει ότι είναι πραγματικά γεγονότα τα οποία και εγώ άκουσα στην οικογένειά μου, οι οποία συνδέονταν με το Σπουδουλαίος με πολλούς τρόπους, και ως συγγνωρίτες, αλλά και ως φίλοι οικογενειακοί. Θυμάμαι τον Αχιλλέα τον Πιτούλη να έρχεται συχνά στο χωριό μου, να δένει τη ρούσα δίπλα στο καφενείο και να πίνει τσίπουρα εκεί με τους δικούς μας κλπ. Είναι από τους τελευταίους, ένας δίμετρος άντρας, το θυμάμαι σαν τώρα, το θαύμαζα έτσι για την περικλήτσα στο χέρι κλπ. Θα τα μπερδέψω λοιπόν και απλώς θα σκέφτομαι φωναχτά, προσπαθώντας να αφαιρέσω το συναίσθημα. Στο πρώτο κείμενο που ακούσαμε, να ξεκινήσω από εκεί, γιατί υπάρχουν πολλά θέματα με τους βλάχους. Για τους μη βλάχους, οι βλάχοι είναι όλοι το ίδιο. Για μας δεν είναι καθόλου όλοι το ίδιο. Και όχι μόνο στις μεγάλες, ας πούμε, διαιρέσεις, αλλά και στις μικρές. Ας πούμε, οι βλάχοι της Πίνδου, που μας λένε ότι είμαστε όλοι ίδιοι, δεν είμαστε καθόλου. Εμείς λεγόμαστε Τετσιώτες, οι άλλοι Αρμανιώτες, οι άλλοι Βυσβηξιώτες κλπ. Και δεν παντρευόμασταν μεταξύ μας. Ήταν πολύ, πολύ αυστηροί διαχωρισμοί. Πόσο μάλλον με τους αρβανιτόβλαχους. Και ξέρετε άλλωστε ότι ακυρώθηκε φέτος ένα αντάμωμα αρβανιτοβλάχων στο Μητσιντέρι, στο Κεφαλόβρουσο, γιατί κάποιοι παλιοί είπανε γιατί το κάνετε αυτό το πράγμα, δεν είμαστε Αλβανοί. Κάποιοι γράψανε καλώς ήρθατε στην Αλβανία, στο Κεφαλόβρουσο κλπ. Είναι ένας όρος όντως, είναι έτερο προσδιορισμός. Δεν λένε οι ίδιοι, ας πούμε, αρβανιτόβλαχοι στους εαυτούς, και το έχουν υιοθετήσει οι ίδιοι υπόπτη, το χρησιμοποιεί αρβανιτόβλαχοι. Αυτοί λένε γεμένοι, μιλάνε και με το δω, γεμένοι, εμείς λέμε αρμούνι, οι της Πίνδου. Ήταν καθαροί οι ομάδες, σε αντίθεση με εμάς που ήμασταν μεταβατικοί κτηνοτρόφοι, ας πούμε. Είχαμε δύο πόλους, το ορεινό και το παιδινό, που το παιδινό άλλαζε, ας πούμε, τα χωριά μας ήταν αυτά, οι Καλαβίτες, το Σιράκο, το Τέμισκο και ούτω καθεξής. Οι αρβανιτόβλαχοι είχαν σαν κοιτίδα, ας πούμε, την Νότια Αλβανία, κυρίως την περιοχή γύρω από τη Φράσερη, έξω και φαρσερότες. Δηλαδή, αυτό που καλούνται καθημερινά και φαρσερότες, εμείς οι άλλοι βλάχοι τους λέμε φαρσερότες. Δεν τους λέμε περβατόβλαχους. Στη βλάχικη γλώσσα τους λέμε φρυσιρότες. Και καμιά φορά και οι ίδιοι αυτό που καλούνται οι φρυσιρότες. Αλλά αν πάτε στα χωριά της Αττικοκαρνανίας, εκεί στο Στράτο κλπ., που είναι 6-7 χωριά βλάχικα, εκεί τους λένε καραγκούνιδες. Και ενώ οι ίδιοι αυτό προσδιορίζονται ως γεμένοι, ο όρος που χρησιμοποιείται στον τόπο είναι καραγκούνιδες. Καραγκούνιδες όμως είναι κυρίως οι της Θεσσαλίας, οι παιδινοί. Υπάρχει λοιπόν αυτή η μεγάλη σύγχυση σχετικά με την ορολογία, τους αυτοπροσδιορισμούς και τους έτεροπροσδιορισμούς. Οι αρβανιτόβλαχοι λοιπόν είναι, και εγώ το χρησιμοποιώ γιατί είναι καθιερωμένος όρος και δεν σημαίνει καθόλου Αλβανοί. Έτσι, και όταν εγώ ήμουν, ας πούμε, στο γυμνάσιο και έγινε ο πρώτος σύλλογος αρβανιτοβλάχων στο Καρατζόλι, στο Αργυροπούλι, που είναι πολύ αρβανιτόβλαχοι, όπως και στο χωριό μου στη Ροδιά που μεγάλωσα, το μισό χωριό είναι αρβανιτόβλαχοι. Θυμάμαι την κουβέντα ανάμεσα στους φίλους μου που κάνανε το σύλλογο, αν έπρεπε να λέγονται αρβανιτόβλαχοι ή αρβαντόβλαχοι. Και πέρασε ο τίτλος αρβαντόβλαχοι, γιατί το αρβανιτόβλαχοι παρέπεμπε στην Αλβανιτιά, στην Αλβανία, όχι το αρβαντόβλαχοι δεν είναι το ίδιο. Δηλαδή αυτές οι φοβίες μην μας πούν Αλβανούς. Γιατί αρβανιτόβλαχοι λοιπόν, γιατί η κοιτίδα τους είναι στην ευρύτερη Νότια Αλβανία και ήταν και τρίγλωση. Φαίνεται και στα διηγήματα. Δηλαδή οι άντρες μιλάγανε τη βλάχικη και στο σπίτι και εκτός, αλλά και την ελληνική, γιατί ήταν στην αγορά, ήταν έμποροι κλπ. Και την αλβανική, που δεν τη μιλάγανε οι δικοί μας, την αλβανική γλώσσα. Στο χωριό μου τη μιλάγανε αυτοί που πήγαν πρόσφυγες του 47, και πήγαν 15 χρόνια, τα γύρισαν, ήταν και αυτή τρίγλωση. Αλλά αυτοί που μιλάγαν τρεις γλώσσες ήταν κατεξοχήν οι αρβαντόβλαχοι, και τα βλάχικά τους δεν είναι οι δύο. Είναι διάλεκτος της βλάχικης γλώσσας. Η βλάχικη γλώσσα δεν είναι απλώς μια γλώσσα, έχει πολλές διαλέκτους. Ο Κωστός τα ξέρει αυτά. Έτσι, είναι άλλη η δική μας διάλεκτος της Πίνδου, άλλη των αρβανιτοβλάχων, άλλη των Μεγκλενοβλάχων,
και το καθεξής. Είναι μια ολόκληρη ιστορία που αφορά και την γλωσσολογία. Αλλά το λέω γιατί υπάρχει σύγχυση και με αυτό το θέμα. Άλλοι λένε δεν είναι γλώσσα, είναι ιδιώμα. Μα έχει και διαλέκτους και ιδιώματα, πώς δεν είναι γλώσσα. Εγώ τα ξέρω πολύ καλά τα παντοβλάχικα, γιατί και στη Ροδιά μεγάλωσα όλοι οι φίλοι μου ήταν παντόβλαχοι, αλλά και στο Τένισκο είχαμε μέσα στο χωριό 3 οικογένειες των Ματσέων που εγκαταστάθηκαν μετά το 50 στο χωριό, που ήταν παντόβλαχοι και πήραν γυναίκες μάλιστα στο χωριό. Και στη Γράμμοστα η γιαγιά μου είναι γραμμοσιανή, εκεί πια είναι σαν Κατσανέοι, ήταν, γιατί τώρα δεν υπάρχουν κτηνοτρόφοι, ας λένε τα διάφορα σε αυτή την κτηνοτροφία. Αυτή που εγκατέστησε το κράτος εκεί είναι λίγες οικογένειες Σαρακατσανέων, μεταξύ αυτών ένας Καρβούνης που έχει την ταβέρνα τώρα εκεί, και Αρβατοβλάχων, οι Χατζαρέοι, οι Παπαδοπουλέοι και άλλοι άνθρωποι οι οποίοι μέχρι το 90 περίπου, που εγώ πήγαινα συχνά εκεί και βοσκούσα πρόβατα, στα σύντομα είμαστε. Εμείς είχαμε και δικαιώματα στη Γράμμοστα, γιατί η γιαγιά μου ήταν από εκεί, τους ξέρω πάρα πολύ καλά. Και πρέπει να σας πω ότι αυτά που λέει εδώ που φαίνονται πάρα πολύ αρχαία, γιατί αναφέρεται πράγματι στο γύρισμα του 19ου προς τον 20ο αιώνα, πριν να απελευθερωθεί η Ήπειρος, δεν πρέπει λοιπόν να τα διαβάσουμε έχοντας στο μυαλό μας το σημερινό χάρτη. Πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας την Οθωμανική Αυτοκρατορία, έτσι, τα παλιά σύνορα και βεβαίως τη ρευστότητα των ταυτοτήτων. Οι Πόποι σπέβδει να λέει συνέχεια είναι Έλληνες, γιατί κάπου φοβάται μήπως με αυτά που λέει δεν φαίνονται τόσο Έλληνες, ας πούμε, οι Μοσόιδες κλπ. Υπάρχει αυτή η φοβία ακόμα και σήμερα σε πολλούς βράχους. Για μένα δεν υπάρχει λόγος. Πώς θα το πω, ήταν εξ επιλογής Έλληνες οι άνθρωποι. Τη στιγμή που έγιναν αποκρισταλώθηκαν οι εθνικές ταυτότητες, επέλεξαν να είναι Έλληνες, παρότι η κοιτίδα τους είναι σε αυτό που σήμερα ανήκει, στην περιοχή που ανήκει στο αλβανικό κράτος. Δηλαδή και οι ίδιοι, μια και αναφέρομαι στον Βεντόβλαγος, οι ίδιοι δεν είναι μία ομάδα. Είναι Μητσιντιάνοι, διαχωρίζονται μεταξύ τους. Είναι αυτοί από το Μητσιντέι που εγκαταστάθηκαν στο Μητσιντέι, από το Τσιφλικόπουλο κλπ. Είναι οι Κολονιάτες που προέρχονται από την περιοχή της Κολόνιας, από την Ερσέκα, από την αρχή της Ερσέκας, και είναι η άλλη, μια περιοχή που τώρα μου διαφεύγει στη Μέση Αλβανία. Δεν το θυμάμαι τώρα το όνομά τους. Είναι 3 βασικά ομάδες, οι οποίες είναι, πώς θα το πω, δεν είναι ενιαίες όπως εμείς λέμε είναι όλοι αλβαντόβλαχοι. Διαχωρίζονται μεταξύ τους όπως εμείς. Άλλοι Σαρμανιώτες, άλλοι Τεβισκάτες, άλλοι Μπιξώτες. Είμαστε διαφορετικές ομάδες. Εθνοτοπικές διαφορετικές ομάδες. Στο πρώτο κείμενο που ακούστηκε, μιλάει για ένα ταξίδι στην ιεροπηγή Καστοριάς. Η ιεροπηγή Καστοριάς, δεν ξέρω πώς έχετε πάει. Είναι νέο όνομα ιεροπηγή, γιατί έχει και ένα αγίασμα της Αγίας Παρασκευής. Εκεί είναι πια όλοι Αλβαντόβλαχοι. Αυτοί εγκαταστάθηκαν εκεί, τους εγκατέστησε το ελληνικό κράτος, σε 4-5 χωριά που ήταν πριν σλαβομακεδονικά και εγκαταλείφθηκαν μετά τον εμφύλιο πόλεμο. Μιλάμε δηλαδή για την κρυσταλλοπηγή, την ιεροπηγή, τον Δεντροχώρη, τη Μεσοποταμία που τώρα είναι μεικτό χωριό, έχει και Πόντιους που έβαλε το κράτος για εκεί. Το ίδιο συνέβη και στην Αλβανία, όσο και να φαίνεται παράξενο. Από εδώ ένα καθεστώς, ας πούμε, φιλελεύθερο, από εκεί κομμουνιστικό, και ο Χότζα στα σλαβομακεδόνικα χωριά, δηλαδή στην Τρενόβα και στην Ποποσίτσα, εγκατέστησε Αλβαντόβλαχους. Βλέπετε δηλαδή ότι δύο καθεστώτα εθνών κρατών, ένα κομμουνιστικό και ένα, ας το πω έτσι, φιλελεύθερο, εγκαθιστούν τους βλάχους για να ομογενοποιήσουν τον πληθυσμό, γιατί από εκεί οι βλάχοι χρησιμοποιήθηκαν από τον Χότζα με πολλούς τρόπους, παρότι πέσαν πάρα πολλά, τώρα το ξέρετε όλοι κάπου κατοικοποιήθηκαν τα τσιλικάτα και έμειναν χωρίς πρόβατα, έχουν πάρα πολλές τέτοιες παρατηρίες, και από εδώ εγκατέστησε το κράτος βλάχους σε όλα τα πρώην σλαβομακεδόνικα χωριά. Υπάρχουν κάποια ακόμα έρημα. Το Μονόπυλο, η Σκλήμνιτσα είναι ακόμα έρημα. Αλλά τα χωριά που είναι κοντά στην Καστοριά έχουν αρβατοβλάχικο πληθυσμό, ο οποίος πήγε δεκαετία του 50 και του 60, στα τέλη της δεκαετίας του 50. Εκεί λοιπόν πάλι επί του λέει, έχουν σόι και πάνε σε ένα γάμο. Που μιλάει εκεί, μιλάνε βλάχικα, λένε τα αδέρφια τους κλπ. Ακόμα και σήμερα, αν παρακολουθήσετε λίγο το Φώτη τον Τράση, ο οποίος είναι τραγουδιστής και κάνει συχνά αναρτήσεις για έθιμα του χωριού του, είναι καταπληκτικό πως αυτά τα πράγματα είναι ζωντανά ακόμα. Θέλω να πω δηλαδή, ενώ αναφέρεται σε πράγματα, σε γεγονότα που συνέβησαν στις αρχές του αιώνα, του 20ου αιώνα κυρίως, είναι πράγματα που είναι ζωντανά ακόμα σε αυτούς τους ανθρώπους που μετήκησαν, που τους εγκατέστησε το κράτος από τη Θεσπρωτεία που ήταν στα όρια του μακεδονικού χώρου με την Αλβανία, αλλά και με τη Βόρεια Μακεδονία. Η κρυσταλλοπηγή, ας πούμε, είναι
Είναι πολύ κοντά στο τρίγωνο. Πολύ κοντά στο τρίγωνο. Ήταν αυτές οι ενέργειες που κάναν τα έθνη κράτη να ομογενοποιήσουν τους πληθυσμούς και είναι ενδιαφέρον πώς, ας πούμε, μια εθνοτική ομάδα, οι βλάχοι, που δεν απέκτησαν ποτέ εθνική ταυτότητα, έτσι, δηλαδή εθνικό κράτος, χρησιμοποιούνται και από τις δύο πλευρές για την ομογενοποίηση των πληθυσμών και στις δύο πλευρές. Είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον φαινόμενο και βεβαίως οι σπέβδοι που να λέει είναι Έλληνες, φυσικά επέλεξαν να είναι Έλληνες. Δεν είναι Έλληνες επειδή έχουν αίμα αρχαίο ελληνικό κλπ. Στην κίνηση προς την νεωτερικότητα, προς τη δημιουργία εθνών κρατών, αυτοί είναι στο μετέχμιο, έχουν ρευστές ταυτότητες και επιλέγουν συνειδητά να είναι Έλληνες. Όπως επέλεξαν πιο εύκολα βέβαια, οι δικοί μας, ας πούμε, όταν είχα από τη ρουμάνικη προπαγάνδα, στο χωριό μου βγήκαν οι μουχτάριδες και διαπαρτηρήθηκαν στον Οικουμενικό Πατριάρχη όταν το 1905, τα ξέρω όπως αυτό καλά, ήθελαν να κάνουν το βλάχ μιλέτ, ας πούμε. Και είπαν εμείς δεν είμαστε ξεχωριστό μιλέτ, είμαστε ρουμ μιλέτ, είμαστε κομμάτι του ελληνισμού. Βέβαια σε άλλα χωριά ξέρουμε ότι διείσδυσε η προπαγάνδα, η Αυδέλα κάηκε, το περιβόλι κάηκε, είναι άγνωστα πράγματα αυτά, αλλά μιλάμε για ρευστές ταυτότητες. Υπάρχει λοιπόν αυτό το στοιχείο που είναι πολύ σημαντικό για την εθνογραφία, τη λαογραφία και την ιστορία. Δηλαδή η μετάβαση από μια προνεωτερική ταυτότητα του Μιλέτ λέει ότι είναι χριστιανοί και Τούρκοι. Αυτό ακόμα ισχύει στην Αλβανία. Οι Ορθόδοξοι Αλβανοί λένε τους μουσουλμάνους Αλβανούς Τούρκους ακόμα. Η γιαγιά μου έκανε τη διάκριση ανάμεσα σε Κριστίν και Τούρτσε. Χριστιανούς και Τούρκους. Αυτή ήταν η διάκριση. Δεν ήταν Έλληνες, Αλβανοί κλπ. Όσοι Αλβανοί ήταν χριστιανοί ήταν δικοί μας. Όσοι Αλβανοί ήταν μουσουλμάνοι ήταν Τούρκοι. Λοιπόν, αυτό υπάρχει επειδή επιβιώνει η έννοια, η κατηγορία του Μιλέτ, που δεν ήταν εθνικές ομάδες, ήταν εθνοθρησκευτικές ομάδες. Και στο Ρουμ Μιλέτ ανήκαν και οι Βλάχοι, αλλά και οι Ορθόδοξοι Αλβανοί, εξού και ο εξελληνισμός της Λιτζουριάς, της Ζαγοριάς, αυτοί ήταν Αλβανοί Ορθόδοξοι. Και όμως εντάχθηκαν στην ελληνική εθνική κοινότητα μέσω της παιδείας της εθνικής σχολείας και μέσω της Ορθοδοξίας βέβαια, μέσω της δράσης της ελληνικής Ορθόδοξης Εκκλησίας. Είναι Έλληνες λοιπόν, παρότι είναι αλβανικής καταγωγής, μιλάμε για τους Αλβανούς Ορθόδοξους. Στο μέτρο που εκφράζονται εθνικά είναι Έλληνες. Γι' αυτό και το 1990 όλοι αυτοί, φέροντας σε ένα χαρτί ότι πήγαν σε ελληνικό σχολείο οι παππούδες τους, απόκτησαν αμέσως την κάρτα του ομογενούς και πολύ σύντομα και την ελληνική ταυτότητα. Μαζί με τους άλλους βορειοπυρώτες. Ξέρεις, τους βορειοπυρώτες εντάχθηκαν όλοι αυτοί και οι Βλάχοι μέσα. Οι Βλάχοι πρώτοι από όλους, γιατί ήταν αμφισβητούμενη ομάδα, αμφισβητούμενης ταυτότητας. Εγώ ακούω ελληνόφωνους βορειοπυρώτες να λένε μας αδίκησε το ελληνικό κράτος γιατί πρόθεσε τους Βλάχους για να τους κερδίσει, ας πούμε. Έτσι. Τους έδινε πιο εύκολα κάρτες ομογενούς τους Βλάχους, μόνο και μόνο αν πήγαινε ένα χαρτί ότι ο παππούς τους πήγε σχολείο στο Ζαγόρι. Γιατί κατέβαινε και στο Ζαγόρι με τα πρόβατα, ας πούμε, ή στη Σπρωτεία. Έχω πάρα πολλούς γνωστούς που πήραν χαρτιά ομογενούς γιατί ήταν στο Καρμουνάρι, ξεχύμαζαν και εκεί πήγε ένας παππούς τους, προπάπους τους, σε ελληνικό σχολείο. Ήταν αυτή η πολιτική του ελληνικού κράτους. Μιλάμε λοιπόν για μια ξεχωριστή ομάδα. Αυτοί εδώ είναι μάλλον κολονιάτες. Δεν έχουν σχέση με τους Πιστιδιάνους. Δηλαδή, το αναφέρει πάρα πολύ συχνά την Ερσέκα, την περιοχή της Κολόνιας. Κινούνται στο γράμμο και ο γράμμος, ξέρετε, είναι όριο. Η Κισδόβα, ας πούμε, είναι μισή ελληνική, μισή αλβανική. Ξέρω καλά, θα μου σκίσει πρόβατα και τελευταία είναι και θέμα γιατί στο Google βγήκε ως αλβανική λίμνη. Εγώ συναντούσα Αλβανούς Ουβρανούς Βλάχους. Στο όριο, ας πούμε. Ο γράμμος χωρίζει την Ελλάδα από την Αλβανία, αλλά και ενώνει. Δηλαδή, πριν καθοριστεί το όριο Ελλάδας-Αλβανίας, υπήρχαν Βλάχοι που πηγαίνανε στην Κολύσπολη, στο Αγίου 40, και Βλάχοι που ερχόταν από εδώ πηγαίνανε στη Θεσσαλία, στη Μακεδονία. Οι δικοί μου, μέχρι τον εμφύλιο, μέχρι το 40, το πόλεμο, μάλλον, ναι, καλύτερα στο 46 που κλέξει το σύνορο, πηγαίνανε στην Αυλώνα. Μετά γυρίσαν στη Θεσσαλία και κατασταθήκαμε στη Ροδιά, Τερνάβο κλπ. Αυτά πρέπει να φαίνονται αλόκοτα πράγματα. Αλλά φαίνονται αλόκοτα με τη σκέψη και την οτροπία και την αντίληψη που έχουμε σήμερα για τα έθνη κράτη, για τις εθνοτικές και εθνικές ταυτότητες κλπ. Λοιπόν, μιλάμε για αυτή την ομάδα των κολιανατών φαρσεριωτών ή ηρημένων, αρβαντόβλαχων, είναι έτερο προσδιορισμός, αλλά τον έχει υιοθετήσει η Πόπη, όπως και πάρα πολλοί άνθρωποι. Απλώς τώρα τελευταία, με αυτές τις φοβίες που καλλιεργούν κάποιοι,
αρχίζουν να λένε γιατί Αρβαντόβλαχος, είμαστε Αλβανοί. Όχι, οι Αρβανίτες είναι Αρβανίτες και δεν είναι Αλβανοί. Οι Αρβανίτες της Αττικής. Είναι από το 13ο αιώνα εκεί πέρα και είναι οι πρώτοι Έλληνες. Δηλαδή από τη στιγμή που διαμόρφωσαν την ελληνική εθνική συνείδηση, οι Σουλιώτες ξέρουμε ότι είναι αλβανικής καταγωγής. Αλλά από τη στιγμή που διαμόρφωσαν συνείδηση εθνική, αυτή ήταν ελληνική. Ποιοι κάναν την επανάσταση στην ελληνική, δεν την κάναν κυρίως ναύαρχοι και στρατιλάτες αρβανίτικης καταγωγής, ο Κανάρης, ο Μιαούλιος, Ήδρας, Πέρσες, Ψαρά, τι είναι αυτά, το νησιάνι και οι Άνδρος, με νησί Άνδρος. Και είναι η Αττική. Τι είναι αυτή, είναι Αλβανοί, λοιπόν, δεν είναι Αλβανοί, είναι αλβανικής καταγωγής. Πρέπει αυτά να τα ξεχωρίσουμε τα πράγματα. Είναι άλλο πράγμα η καταγωγή, η εθνολογική, και άλλο πράγμα η εθνική ένταξη που είναι νεωτερικό φαινόμενο. Έτσι. Και οι Βλάχοι λοιπόν είναι Έλληνες, ανεξάρτητα από την καταγωγή του. Δεν καθορίζουν τα γονίδια την καταγωγή, αλλά η παιδεία και η συνείδηση. Έτσι. Και οι Αλβανίτες και οι Αρβαντόβλαχοι φυσικά στο μέτρο που έχουν ελληνική συνείδηση. Άλλωστε, όσοι ασχοληθήκατε το 1990 με την μετανάστευση των Αλβανών, σχεδόν το 90% των Αρβαντόβλαχων από την Νότια Αλβανία ήρθαν στην Ελλάδα, γίνανε Έλληνες. Λίγοι μείναν εκεί, κυρίως η ελίτ των Αλβανών που ήταν στα τύρανα και ταυτιστεί με το καθεστώς και είναι σήμερα και οι υπουργοί του, ξέρω ποιοι είναι και οι υπουργοί στην κυβέρνηση Ράμα κλπ. Αυτοί είναι Αλβανοί. Είναι Αλβανοί, επέλεξαν να είναι Αλβανοί, αστικοποιημένοι στην Αλβανία κλπ. Όπως πάρα πολλοί Σέρβοι. Ξέρουμε ότι οι Σέρβοι και στην τάξη έκαναν Βλάχοι. Αυτοί λοιπόν είναι Αλβανοί, είναι Σέρβοι. Βλάχης καταγωγής είναι Σέρβοι. Ο Πόποβιτς. Δεν ξέρω, ξέρετε την ιστορία που λέει ο Αβέροφ. Ο Πόποβιτς, βγάλαμε το βιβλίο του για τους Βλάχους στην αστική τάξη στη Σερβία, τελευταία, θα κάνει την εισαγωγή. Αλλά λέει ο Αβέροφ μια ιστορία, ο Βάγγελος, όταν ήταν υπουργός εξωτερικών, υπήρχε μια διακρατική συνάντηση στα Βελιγράδι με την Ιουγκοσλαβία, τότε Ιουγκοσλαβία, και είχα φτάσει σε διέξοδο. Καλό λέει πώς το λέγανε το αδερφό του Πόποβιτς του καθηγητή, στο διάδρομο, εμείς ήμασταν στα Βλάχικα, μπήκαμε μέσα και λύσαμε το θέμα. Ένας Έλληνας και άλλος Σέρβας. Οι Πόποβιτς από την Πασχόπολη βρέθηκαν στο Κρούσοβο και από το Κρούσοβο στην Ιουγκοσλαβία βρέθηκαν στο Βελιγράδι, Μεγάλη Κετρανή κλπ. Ο Αβέροφ εδώ μεγάλος Κετρανός Έλληνας. Το λέω αυτό γιατί και οι Πόποι σπέβδει να πει ήταν Έλληνες κλπ. Έχει αυτό το φόβο μην τυχόν θεωρηθούν ως Αρβανιτόβλαχοι, ξέρω, εξ Αλβανίας κλπ. Πρέπει να βγάλουμε το μυαλό μας αυτό το σημερινό χάρτη. Τα πράγματα ήταν εντελώς διαφορετικά. Ως προς τη γλώσσα, γιατί τον έφερε εδώ ο Μίμης, νομίζω ότι αυτές οι φράσεις δεν αποδίδονται καλά με το ελληνικό αλφάβητο. Αυτό το ξέρουμε όλοι που ασχολούμαστε με την κλαϊκή γλώσσα. Είναι λατινοκινής γλώσσα και νομίζω ότι η πιο κατάλληλη γραφή είναι λατινική. Και αυτή δεν αρκεί. Εκεί πρέπει να επινοήσουμε και έχουν επινοήσει. Υπάρχουν διάφορες προτάσεις για κάποια φωνήματα που δεν αποδίδονται ούτε με την ελληνική ούτε με τη λατινική, να τα αποδώσουμε με αυτά. Και δεν μιλάω για γλωσσολογικές εκδόσεις που εκεί έχουμε το διεθνές φωνητικό αλφάβητο. Μιλάω, εδώ είναι στα ελληνικά καλώς, γιατί είναι διηγήματα, είναι διηγήσεις. Αλλά αν το διαβάσω όπως το λέτε, δεν καταλαβαίνει κανείς τι λέτε. Απλά να πω εδώ ότι ήταν η επιλογή της συγγραφέας, έτσι. Ναι, καλώς κάνατε. Ναι, η έκδοση αυτή δηλαδή και η επιμέλεια που έγινε με απόλυτο σεβασμό στο χειρόγραφο της κόπης που ήταν και γράψει με ελληνικό αλφάβητο. Λοιπόν, ακούστε εδώ τώρα, Στίου. Στιού λέμε εμείς. Δηλαδή, Στίου που είναι άλλοι, αλλά εδώ πρέπει, είναι λογοτεχνία. Είναι διηγήσεις, όπως είπα, δεν είναι λογοτεχνία, είναι εθνογραφικό κείμενο αποδοσμένο λογοτεχνικά. Αυτό ακριβώς είναι. Ο Αποστόλης νομίζω συμφωνεί μαζί μου. Δεν μπορούσε εδώ να γράψει λατινικά και η ίδια δεν μπορούσε να γράψει λατινικά. Αλλά το λέω τώρα γιατί γίνεται μια ολόκληρη συζήτηση πώς αποδίδει μια λατινογενή γλώσσα. Φυσικά με λατινικούς χαρακτήρες. Αν οι Έλληνες δεν μπορούν να το διαβάσουν, ποιος δεν μπορεί να διαβάσει λατινικά. Εδώ έχουμε τα γκρίκλις τώρα παντού, ας πούμε. Και βλέπω τώρα, ερχόμαστε από το δεύτερο πρόγραμμα. Θα απαντήσετε με λατινικούς χαρακτήρες δεύτερο πρόγραμμα. Ποιο είναι το πρόβλημα? Επιστημονικά λοιπόν αυτή είναι η ενδεδειγμένη λύση. Εδώ καλώς κάνατε, αλλά ένας που ξέρει βλάχικα δυσκολεύεται. Άμα το διαβάσω όπως είναι, θα μου πει άλλο τι λες. Ο πατέρας μου θα μου πει τι λες που ξέρει για αυτό το βλάχικα. Που ήξερε τέλος πάντων, δεν ζει ο πατέρας μου. Αποδόθηκαν με τον καλύτερο τρόπο, και ο Αποστόλης έχει μερίδιο σε αυτό, με τον καλύτερο τρόπο στην ελληνική γλώσσα, αλλά αν τα διαβάσει κανείς σε μια γιαγιά βλάχα, δεν θα καταλάβει. Ο Αποστόλης καταλαβαίνει τι εννοώ. Εν πάση περιπτώσει, είναι ένα σπουδαίο βιβλίο που θα εκτιμηθεί νομίζω στον χρόνο, γιατί είναι εθνογραφικά κείμενα δοσμένα
Πρόκειται για πραγματικές ιστορίες, επαναλαμβάνω, που τις έχω ακούσει και εγώ και πολύ σκληρές ιστορίες. Μιλάμε για κοινωνίες πολεμικές. Στην Ελλάδα, ξέρετε, έχουμε στην Κρήτη, στη Μάνη και τους Αργαντόβλακους που έχουν το έθιμο της βεντέτας να πάρει το αίμα πίσω. Το οποίο υπάρχει και στην Αλβανία, στη Βόρεια Αλβανία. Έχουμε το διήγημα, το ρηπαγμένο Απρίλης του Καταρέ, που τα λέει πάρα πολύ ωραία. Βάζουν το πουκάμισο, ας πούμε, αίμα και το αρχίζει να κεντρίζει το αίμα. Τελειώνει ο χρόνος να πάρει την εκδίκηση. Και εδώ έχει γράψει το όνομα του Φωνιά σε μια οξιά, ας πούμε, και από τη στιγμή που θα αρχίσει να χάνεται το όνομα, θα πρέπει να σπεύσει να σκοτώσει τον Φωνιά, του πατέρα του κλπ. Και το κάνουν αυτό. Θυμάστε την περίπτωση του κριτικού που σκότωσε τον Φωνιά του γιου του και είπε στο δικαστήριο: θα ντρεπόμουν αν δεν το είχα κάνει. Είναι κανόνας. Πρέπει να πάρει το αίμα πίσω. Γι' αυτό υπάρχει συνεχής ροή. Μετά θα πρέπει η άλλη οικογένεια να πάρει σκοτώντας το πρώτο αρσενικό παιδί. Εδώ πώς κλείνει αυτή η βεντέτα, όπως έκλεινε και στα άλλα μέρη και στη Μάνη κλπ. Με αραβώνες. Και το λέει, ο αραβώνας πήγε λοιπόν η μία πλευρά των Πιτουλαίων, στην άλλη πλευρά, που δεν αναφέρεται το επώνυμο, καταλαβαίνω ότι δεν αναφέρεται, εγώ ξέρω ποια οικογένεια είναι, και λέει: ό,τι έγινε, εσείς κορίτσι, εμείς έχουμε αγόρι, κάνουμε τον αραβώνα να συμφιλειωθούμε, να επέλθει η ειρήνη στις οικογένειές μας. Είναι συνταρακτικά κείμενα. Μπορεί να ακούγονται άγρια, βάναυσα κλπ. Αλλά αυτή είναι η ομάδα, είναι πολεμικές ομάδες, οπλοφορούν. Εγώ θυμάμαι ότι όταν πλησιάζαμε στη στάνη του Πιτούλη φοβόμασταν. Μου έλεγε, ας πούμε, ο θείος Μωτάκης, ο οποίος πήγε μια φορά φύγα τα άλογα και έτρεπε και τόσο πάει να τα πάρει, όχι από τους Πιτρούλιδες, από τους Σοπαναραίους. Λέει μια παροιμία στη Μακεδονία να φοβάσει τα ζαγάρια περισσότερο από τη Μέτσικα, από την Αρκούδα. Οι Σοπαναραίοι οπλοφορούσαν και αν περνάγε στο σύνορο, τραβούσαν. Πολεμικές κοινωνίες. Αυτό που, όπως οι Σουλιώτες, κάτι τέτοιο πράγμα ήταν. Και βέβαια οργανωμένες στο Σελικάτο, που ήταν διευρυμένη οικογένεια, πατριαρχική. Αυτή η φωτογραφία είναι καταπληκτική, την ήξερα εγώ. Είναι ο Χρήστος Πιτρούλης που περνάει, ο Δημήτρης, ο πατέρας του Χρήστου, που περνάει το σύνορο από την Αλβανία στην Ελλάδα. Είναι εικόνες που τις έχω και εγώ από το χωριό μου. Πάρα πολλές τέτοιες εικόνες που γυρίζουν από την Αλβανία, μπαινοβγαίνουν κλπ. Και κατάσκοποι στον εμφύλιο πόλεμο, στον Έλληνο-Ιταλικό πόλεμο κλπ. Και με αυτούς νομίζω λειτουργήσαν έτσι κάποιους Πιτρουλαίους. Κατάσκοποι υπέρ των Ελλήνων στην Αλβανία και χωριανή μου, ο Μάτσιας είναι γνωστός. Φοβάμαι ότι θα σας κουράσω, αλλά θέλω να πω ότι πέρα από το εθνογραφικό και ιστορικό ενδιαφέρον που μας βοηθάει να καταλάβουμε τι είναι οι ρευστές ταυτότητες στο γύρισμα του 19ου στον 20ο αιώνα και να μην προβάλλουμε τα σημερινά δεδομένα που είναι αποκρισταλωμένους στις ταυτότητες στο παρελθόν και μπορεί κανείς να παρεξηγήσει αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό σπέβδει η Πόπη να πει: ήταν Έλληνες, χριστιανοί. Ήταν χριστιανοί πρώτα και μέσω του Ρουμπιλέτ βεβαίως εντάχθηκαν στην ελληνική εθνική κοινότητα. Αλλά δεν μπορούμε να μιλάμε για πρώην νεωτερικές καταστάσεις με όρους εθνικών ταυτοτήτων. Αυτοί λοιπόν όταν κλήθηκαν να ενταχθούν, εντάχθηκαν στην ελληνική εθνική κοινότητα και παίξαν πολύ σημαντικό ρόλο μάλιστα. Έχω γράψει μια κριτική είπα στην οικία να μου τη βρει όταν βγήκε το βιβλίο Η Πολιτεία και ο Δημιουργός της. Κάτι έγραψα εγώ και κάποιος διαμαρτυρήθηκε, ένας Χρήστας διαμαρτυρήθηκε τι είναι αυτά που λες, επειδή λέει κάνει Ρουμανίτσα. Αυτά λέει η Πόπη. Ότι στο τέλος ο Χρήστος, νομίζω, ο πατέρας της Πόπης, πρότεινε στην οικογένεια να αγοράσουν στο λιμάνι. Γιατί προέβλεψε ότι εκεί θα γίνει λιμάνι και θα πάρει αξία ο τόπος. Και όντως αυτό συνέβη. Δηλαδή, όταν άρχισαν να αγοράζουν γη, αυτό συνέβη με όλους τους Τσελικάδες. Ένα σημείο και μετά, όταν καταραίει το Τσιφλίκι, ας πούμε, και φεύγουν οι Οθωμανοί που τα είχαν οι Μπέιδες κλπ. Οι Τσελικάδες γίνονται και Τσιφλικάδες. Αγοράζουν και γη. Και του λέει: αγόρασαν και στο γράμμα. Ακόμα τρέχει, δεν ξέρω να το ξέρετε εσείς, σας ενημερώνω, ένας δικαστικός αγώνας ανάμεσα στον Πλικάντη και στους Πιτουλαίους. Ξέρετε ότι ο σύλλογος του Πλικαντίου, σήμερα μιλούσα με έναν Πλικαδιώτη, πριν μερικά χρόνια, αγόρασε 180 πρόβατα και τα εγκατέστησε σε ένα κομμάτι που Πιτουλαίοι το δίνουν δικό τους, πάνω από τον Πλικάντη. Το ξέρεις? Όχι, αλλά είναι δικότερους και έχουν και προβλήματα με το κράτος. Εντάξει, θέλω να πω στη συζήτηση. Να το. Δεν θα μπορούσα να τη συζητήσει ποιο νου είναι. Εγώ λέω τώρα ότι υπάρχει ακόμα. Είναι καλύτερα να μιλήσουμε για το βιβλίο. Για το βιβλίο μιλάω. Γιατί αναφέρεται σε αυτό το πράγμα.
Αναφέρεται στις αγορές που κάναμε και δεν είναι κακό. Και στην αστικοποίηση. Λοιπόν, αναφέρεται στην αστικοποίηση μέσω της εδραιοποίησης της κατάστασης, δηλαδή στην Ιδωμενίτσα και στη Θεσπρωτεία. Και μετά μιλάει πώς εξακτηνώθηκαν, γίνανε γιατροί, δικηγόροι. Αυτό ήταν το προηγούμενο βιβλίο. Όχι, μισό λεπτό. Δεν μιλάει για τον Θοδωρή που σπούδαζε και το περιμένανε να πεθάνει ο. Δεν έχουμε από το Μεσοπόλεμο και μετά επιστήμονες, φιλέους, εμπόδους κλπ. Ναι. Να μιλήσω, γιατί βλέπω ότι όσο προχωράω, μάλλον. Ορίστε. Α? Να τελειώσω. Να μην τελειώσω. Ορίστε. Εγώ θα προτιμούσα να τελειώσω. Θέλετε να περιμένετε να τελειώσει και να κάνουμε τη συζήτηση όλοι μαζί μετά. Κοιτάξτε, έχω κληθεί να κάνω μια εισήγηση, πρέπει να τελειώσω. Όχι, εγώ θα πω αυτά που εγώ θέλω να πω. Λοιπόν, μπορεί και η οικογένεια, δεν είναι τυχαίο ότι η συγγραφέας δεν τα έβγαλε αυτά τα κείμενα. Αλλά εγώ μιλάω για το επιστημονικό, ιστορικό και εθνογραφικό ενδιαφέρον των κειμένων. Δεν με ενδιαφέρει η διένεξη πληκαδιατών με τους πιτουλαίους. Καθόλου. Με ενδιαφέρει ως εθνογραφικό παράδειγμα. Δεν καταλαβαίνετε. Δεν με ενδιαφέρει αν οι πιτουλαίοι δημιούργησαν την Οικουμενίτσα ή όχι. Με ενδιαφέρει τι είπε η Πόπη Μαρμέλη στο βιβλίο της. Με συγχωρείτε, να τελειώσω και θα μιλήσω. Καταλαβαίνετε τι λέω. Βγήκε ένας Νίτσας που τους ξέρω. Εγώ έχω ζήσει στο χωριό μας ένας Νίτσας, στην οικογένεια, τραυματισμένος από βεντέτα στο σύνορο Αιτομπιλίτσας Γράμμα. Το θυμάμαι σαν τώρα, με αίματα από πυροπολισμό στο σύνορο. Έχουν σκοτωθεί και δικοί μου χωριανοί στο σύνορο με τη Γράμμοστα. Αφήστε με να τελειώσω. Να σταματήσω. Να σταματήσω. Και εμένα με επηρεάζουν. Βλέπουμε πως έχω ακόμα. Με επηρεάζουν και εμένα. Γιατί ήταν φιλική οικογένεια. Έτσι, μέχρι τελευταία ο Αχιλλέας ήταν κολλητός με τον Θόδωρο, τον ξαδερφό μου. Έχω μιλήσει πολλές φορές μαζί του. Αλλά δεν ήρθα εδώ να μιλήσω για τους πιτουλαίους κατηγορώντας ή κρίνοντας, ας πούμε, αν είχαν βάναυσα ήθη κλπ. Γιατί δεν έχω πιτουλαίο. Να σταματήσω τότε. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Δεν γίνεται. Πρέπει να τελειώσω. Ωραία, να τα πείτε μετά να το τελειώσω. Αφήστε τον κύριο Νητσιάκο να τελειώσει. Μετά μπορείτε να πείτε ό,τι θέλετε. Αφήνω ο μιλητής τώρα, δεν ακούγεται. Να τελειώσουμε εδώ την εισήγηση. Λοιπόν, είπα από την αρχή ότι φαίνεται εύκολο για μένα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να μιλήσω για αυτό το βιβλίο. Πάρα πολύ δύσκολο. Και δεν ήρθα εδώ να κρίνω τους πιτουλαίους. Καθόλου. Ήρθα να πω ότι πρόκειται για ένα συνταρακτικό κείμενο που για αυτούς που δεν ξέρουν αυτές τις ομάδες μπορεί να σοκάρει. Να σοκάρουν. Οι φόνοι, οι βεντέτες κλπ. Αλλά αυτή είναι καθημερινότητα των ανθρώπων. Εγώ στην οικογένειά μου έχω ζήσει φόνο. Λοιπόν, αφήστε με να τελειώσω, γιατί δεν είναι εύκολα πράγματα. Δεν είναι εύκολα πράγματα. Και ήρθα εδώ συνειδητά να μιλήσω γι' αυτό. Αν είναι Έλληνες, φυσικά είναι Έλληνες. Φυσικά είναι Έλληνες. Μα ήρθα να κάνω εισήγηση, θα με κόψετε. Να σταματήσω. Λοιπόν, έχετε όλη την ώρα, όσο χρόνο θέλετε μετά, να φέρετε τις αντιρρήσεις σας, την κριτική σας και σε μένα, αλλά πρέπει να με αφήσετε να τελειώσω. Λοιπόν, τελειώνω λέγοντας ότι πρόκειται για ένα συνταρακτικό βιβλίο, ένα κείμενο που νομίζω πρέπει να διδάσκεται στα πανεπιστήμια, στη λαογραφία και στην κοινωνική ανθρωπολογία και στα τμήματα ιστορίας, ως ένα κείμενο που αποδίδει την κατάσταση στο γύρισμα του αιώνα, έτσι, σε σχέση με τις εθνικές εντάξεις, τις ομάδες που κινούνται στα περιθώρια και στα σύνορα και στα όρια και καλούνται να ενταχθούν σε εθνικά κράτη. Είναι καταπληκτικό βιβλίο. Η Πιτουλαίοι είναι το παράδειγμα. Δεν ξέρω αν καταλάβατε τι θέλω να πω. Δεν ήρθα εδώ να κατηγορήσω τους Πιτουλαίους εγώ. Ίσα-ίσα κατηγορούμε από διάφορους που λένε εσύ λες ότι την Οικουμενίτσα την έκαναν οι Πιτουλαίοι. Νομίζω ναι.
Αυτή την κάναμε. Αλλά πρέπει να δει κανείς το υπόβαθρο πώς την κάνανε την Οικουμενίτσα. Ξέρω ότι υπάρχουν ακόμα βεντέτες. Γι' αυτό δεν είπα το όνομα της οικογένειας. Τα ξέρω. Ποια είναι η οικογένεια που είχαν τη βεντέτα κλπ. Και είναι άνθρωποι που ζουν και στα Γιάννενα. Δεν είναι εύκολα πράγματα. Αλλά είμαστε τώρα έναν αιώνα μετά. Έναν αιώνα και μετά. Δεν θα επιστρέψουμε στο να λέμε αν έφταιγαν οι Χριστακαίοι, αν έφταιγαν άκουσα το όνομα του Σιτούνη. Εγώ το Σιτούνη τον γνώρισα στο Γράμμο. Όταν έκανα την έρευνά μου, έμεινα στη στάνη του 15 μέρες. Αυτός ο Σιτούνης είναι, η απογονή του, που κατεβαίνουν τώρα στη Θεσσαλία. Κατεβαίνουν στον Τύρναβο. Του ξέρω πολύ καλά, ξέρω πολύ καλά τις κοινωνίες. Και σας λέω, έχω βιώσει στο πετσί μου όλες αυτές τις ιστορίες με βεντέτες κλπ. Δεν ήρθα λοιπόν εδώ να κάνω κριτική στους πιτουλαίους ή σε οποιαδήποτε ομάδα. Ήρθα να πω την άποψή μου για το βιβλίο. Ευχαριστώ πολύ. Όποιος θέλει να κάνει τώρα μια ερώτηση.